Γαμισμένε πάλι έκλασες. Όχι δάσκαλε. Αφού σε άκουσα μόλις μια κλανιά, ακούσεις και μέχρι τα βόρεια προάστια. Τι λες ρε μουνί, πώς με άκουσες πάλι? Έχω εμπειρία. Άρε κλανιάρι. Ηρέμησε. Όταν σου πιάνει η διάρρεια πρέπει να χαλαρώνεις. Αλλιώς σου φύγουν μέσα στον αεροδιάδρομο. Είμαι ο Τσουκανέρης. Ποιος τον μπούτσο είναι πάλι? Πού το πιστεύω τι κλονιά είναι αυτή. Θα λιποθυμίσω. Πάλι εσύ έκλασες. Μα δεν έχεις κλαίει μικροσπρέι. Η γερουσιαστή πουτάνα. Μου είναι η καριόλα, κοίτα ποιος ήρθε. Ποιος αράπης είναι αυτός? Τον τρώω καλά η πόρνη. Θα σου βάλω το φόρς μέσα στον κόλο σου μωρέ. Σοβαρά? Ξέρεις να μου βάζεις και φωτόσπαθο? Πω τι σκίστης. Πώς είσαι έτσι μωρή καριόλα? Ομόρφινες πουτανίτσα. Πω τι πούστης που είσαι κι εσύ. Σου κάβλωσε, σου γίνε ζιουζίτσου. I'm Captain Typho of Her Majesty's Security Service. Queen Jamila has been informed of your assignment. I am grateful you're here, Master Kenobi. Εγώ είμαι αράπης. Το όνομα μου είναι Πέντε. Και ξέρεις πως γαμάω καλά. Έχω μια πουτσα από εδώ μέχρι τα νότια προάστια. Δεν παίζουμε, δεν λέω μαλακίες. Θα βγάλω το φωτόσπαθο και θα σου χώσω στον κόλλο. Σοβαρά. Κι εγώ λίγο 2 εκατοστά. Μην τα λες αυτά. Μα δεν σε γάμισα χτες. Τι είπες? Τι είπες? Είπα ότι σε γάμισα χτες. Αφού τράβηξε και βίντεο. Σαν το Ζαχόπουλο. Ναι, σιγά μην είχες και 35χρονη. Τι ακούω αράπης? Πρόσεχε. Γιατί το φωτόσπαθο έχει καυλώσει. Και ξέρεις τι γίνεται όταν καυλώσει το φωτόσπαθο? Ξέρω εγώ. Τώρα θέλω να αποσυρθώ η πουτάνα. Θέλω να πάω να παίξω μαλακία. Εγώ, αυτοπροσώπους ο αράπης, θα σε ξαναρχίσω. Πω τι είμαι που είμαι. Σε ήρθε πάρω αδερφέ. Εγώ είμαι τρέιπλο. Είμαι και κάγκουρας μαζί. Θα σε γαμίσω, το ξαναπείς αυτό. Φωνάξεις την παρέα μου. Σοβαρά, θα μου κλάσεις τα αρχίδια. Τι γίνεται εδώ για τις άκονες στη σινιά? Δεν κατάλαβα. Κάγκουρ εναντίον ημώ. Ήρθα το τρέντουλο τώρα εγώ, μούγκα όλοι. Άντε.